είδατε στο πρόγραμμα, πολλές και πολλοί ξέρετε, τις δύο πλευρές αυτής της προσωπικότητας. Το 84 έφυγε ο Γιάννης Κωνσταντινίδης, 40 χρόνια έχουμε τώρα. Θα ήθελα, εκτός από τις δύο γραμμές που βλέπετε στο πρόγραμμα, να καταθέσω μία προσωπική μου εμπειρία κάποτε πριν πολλά χρόνια, πριν βέβαια φύγει ο Γιάννης Κωνσταντινίδης. Ο δάσκαλος σύνθεσης και θεωρητικών Γιάννης Ιωαννίδης είχε οργανώσει μία βραδιά στο παλαιό Ινστιτούτο Γκέτε, που ήταν τότε στη Φιδίου, σε αυτό το στενάκι πίσω από το Τιτάνια. Έτσι. Και είχε έρθει μια Γερμανίδα μουσικολόγος, η οποία μας είχε μιλήσει για διάφορα θέματα της μορφολογίας, της μουσικής κλπ. Παρόν ήτο και ο Γιάννης Κωνσταντινίδης. Κάποια στιγμή ο διευθύνων τη συζήτηση πήγε με το μικρόφωνο, «Κύριε Κωνσταντινίδη, πείτε μας κάτι», και λέει ο Γιάννης Κωνσταντινίδης, «Λυπάμαι πολύ, δεν έχω το χάρισμα να μιλώ στο κοινό». Και σκέφτομαι και καταθέτω σε εσάς τη σκέψη μου, όλοι αυτοί που μιλούν δημόσια πόσο συνείδηση έχουν, αν ή όχι έχουν το χάρισμα. Ετούτος, ο άνθρωπος αυτός είχε ένα απίστευτο γούστο, έτσι. Είτε είναι ένας άνθρωπος του οποίου τη μουσική για πιάνο τουλάχιστον κυρίως δεν υπάρχει μικρή και μεγάλη ή μικρός και μεγάλος πιανίστας Έλληνας που να μην έχει παίξει Γιάννη Κωνσταντινίδη, έτσι. Τα δε τραγούδια του ως Κώστα Γιαννίδη τα ξέρουν όλοι, τα ξέρουν ακόμα και τα παιδιά μας και τα ψιθυρίζουν και θα τα τραγουδούν μέχρι συντελείας του ελληνικού κράτους. Της ελληνικής γλώσσας, λέμε τώρα. Έτσι. Ένας άνθρωπος με τόσο γούστο, με τόσο μέτρο, με τόση καλαισθησία. Γιάννης Κωνσταντινίδης, Κωνσταντινίδης.